Κύριε Νταμπρούλη, καλό σας μεσημέρι. Γεια σας κύριε Καραμπάση, την καλημέρα ή την καλησπέρα μάλλον. Να είστε καλά, να είστε καλά. Βέβαια βροχερή μέρα σήμερα, υπάρχουν πολλά θέματα με την κυκλοφορία, αλλά εκεί τι γίνεται τώρα με τους αγρότες, με τα τρακτέρ, γιατί δεν αποδέχονται την πρόσκληση να συζητήσουν με τον κύριο Αραχοβίτη, αλλά θέλουν συζήτηση με τον Πρωθυπουργό ή τον Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης. Κάτι τέτοιο δεν γίνεται αποδεκτό και φαίνεται ότι θα κλιμακωθούν οι κινητοποιήσεις των αγροτών. Κοιτάξτε κύριε Καραμπάση, ξεκινάω με τούτο. Η κυβέρνηση πρέπει να καταλάβει, πρέπει να συνειδητοποιήσει, ότι έχει την πρώτη ευθύνη για ό,τι συμβαίνει, σε σχέση βεβαίως με τις αγροτικές κινητοποιήσεις, και θα πρέπει να δώσει λύσεις. Από εκεί και πέρα, μου επιτρέπετε, ο ίδιος ο υπουργός, ο κ. Αραχοβίτης, πρόσφατα, πριν λίγες μέρες, δήλωσε αναρμόδιος για την πλειοψηφία των ετοιμάτων που βάζουν οι αγρότες, δηλώνοντας ότι τα αιτήματά τους αποτελούν αντικείμενο συναρμοδιότητας άλλων υπουργείων. Ναι, άρα, η αλήθεια λοιπόν, είναι ότι είναι ευρύτερα είναι τα θέματα. Και τώρα εδώ περισσεύει και η υποκρισία και από τη μεριά της κυβέρνησης, του υπουργού, αλλά και της κυβέρνησης. Άρα λοιπόν το πιο εύλογο ποιο είναι? Να συγκληθεί λοιπόν μια συνάντηση με τους αρμόδιους ή συναρμόδιους, αν θέλετε, υπουργούς, με τον υπό τον κύριο Δραγασάκη, όπως πρότειναν οι αγρότες, προκειμένου να συζητηθούν τα αιτήματα, τα δίκαια λέμε εμείς, αιτήματα των αγροτών. Ναι. Κάτι τέτοιο γιατί δεν γίνεται. Κάτι τέτοιο γιατί δεν γίνεται. Αφορά την ίδια την κυβέρνηση, ναι, με συγχωρείτε. Ναι. Η οποία έχει και την πρώτη ευθύνη. Ναι. Και η οποία η ίδια με την πολιτική της, όπως και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, οδηγούν και τους αγρότες στο να επιλέγουν αυτού του τύπου τις κινητοποίησεις και να βρίσκονται στους δρόμους. Ναι. Άρα λοιπόν απέναντι σε αυτή την αδιαλαξία της κυβέρνησης, η οποία δείται από την πρώτη μέρα, και είναι πρωτοφανές αυτό για τα δεδομένα της χώρας μας, είχαμε διώξεις λέτε, ναι, των κινητοποιήσεων, της κινητοποίησης των αγροτών, προσέφηγε, ναι βεβαίως, είχαμε διώξεις, την παρέμβαση, ναι, του εισαγγελέα και την παραπομπή, χωρίς, το τονίζω αυτό, χωρίς να κλειδούν έστω σε απολογία οι κατηγορούμενοι, απευθείας, να οδηγούνται δηλαδή απευθείας στη δίκη την 1η Μάρτη. Ναι. Πρωτοφανές για τα δεδομένα της χώρας μας, που βεβαίως θυμίζουν και άλλες εποχές. Ένα αυτό. Το δεύτερο είναι στην πλευρά της κυβέρνησης το να καθίσει στο τραπέζι του διαλόγου με τους αγρότες. Και αυτά που λέει κατά τα άλλα ο κύριος Υπουργός, ο κύριος Αραχοβίτης, ότι τα αιτήματα των αγροτών είχαν συζητηθεί το Δεκέμβριο και λύθηκαν, ουδέν ψευδέστερον. Και αυτό αποτελεί και μια όχι μόνο υποκρισία, αλλά και ένα εμπεγμό απέναντι στα συσσωρευμένα προβλήματα των αγροτών, οι οποίοι δίνουν αγώνα επιβίωσης αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν διεκδικούν κάτι επιπλέον, αλλά το δικαίωμα να παραμείνουν, ναι, στα χωράφια του, στη γη τους, να μπορούν να παράγουν και να μπορούν να ζουν αυτοί και οι οικογένειές τους. Βεβαίως κύριε Νταμπρούλη, αλλά και εσείς αναγνωρίζετε ότι κάθε χρόνο έχουμε τέτοια εποχή αγροτικές κινητοποίησεις. Είναι κάτι εθνικό. Δεν είναι εποχικό το ζήτημα. Ναι. Δείτε οι αγρότες, τουλάχιστον σε ό,τι με αφορά με την έννοια της εντοπιότητας, ναι, όχι από τη Θεσσαλία, και όχι μόνο τη Θεσσαλία, ναι, σε όλη την Ελλάδα. Όλο το προηγούμενο διάστημα, αν τα παρακολουθείτε, τα γνωρίζετε, ναι, υπήρχαν κινητοποιήσεις με διάφορες μορφές που επέλεξαν οι αγρότες, είτε κατά τόπος, είτε συντονισμένα σε ενός πανελλαδικό επίπεδο κτλ. Και, ναι, και βεβαίως οι συγκεκριμένες κινητοποιήσεις με τον αποκλεισμό δρόμων, με τα μπλόκα, τα λεγόμενα μπλόκα, αποτελούν μια κορυφαία, αν θέλετε, κορυφαία, όπως έλεγα στη χαρακτήρες ο καθένας, μια προσπάθεια πίεσης της κυβέρνησης προκειμένου να δώσει λύσεις σε αυτά τα αυξημένα και διαχρονικά, τονίζω. Γιατί διαχρονικά είναι, ναι. Θυμάμαι ότι, ναι, όταν ήταν στην αντιπολίτευση ο κύριος Τσίπρας ανέβαινε λοιπόν στα τρακτέρ, έτσι οδηγεί, είναι. Βεβαίως. Ποιος οδηγεί τους αγρότες, και όχι μόνο τους αγρότες, αλλά και τους άλλους εργαζόμενους σε κινητοποιήσεις, στο να αντιδρούν σε αυτά τα μέτρα? Οι ίδιες οι πολιτικές που ακολουθεί και η παρούσα κυβέρνηση, όπως και οι προηγούμενοι, οδηγούν τους αγρότες σε, όχι αφενός μεν σε απόγνωση και στο ξεκλήρισμα, αφετέρου στο να επιλέγουν και τέτοιες μορφές πίεσης, αν θέλετε,
προς την κυβέρνηση ή στις κυβερνήσεις αντίστοιχα. Το Σάββατο, να βρεθούν λύσεις. Ναι, το Σάββατο φαίνεται θα κλείσουν και τα Τέμπη εκεί. Ναι, από ό,τι φαίνεται έχουν επιλέξει οι αγρότες να κλείσουν τα Τέμπη. Αυτό το άκουσα και εγώ σήμερα. Τα Τέμπη, όπως επίσης να κλείσει και ο ισθμός κάτω στην Πελοπόννησο. Και... ναι, εκεί στο Αίγιο. Υπάρχει ένα συντονισμός της συντονιστικής των μπλόκων. Οι αγρότες μεταξύ τους συνεννοούνται και βεβαίως η προσπάθεια και ο αγώνας είναι εκείνο στον οποίο το Κομμουνιστικό Κόμμα στηρίζει και θεωρεί δίκαιο πέρα για πέρα. Γιατί είναι και εκτινοτρόφοι, δεν είναι μόνο η καθαρά ναι, που ναι, ναι, έτσι, είναι και εκτινοτρόφοι, να το πούμε αυτό. Αγρότες, ναι, είναι και εκτινοτρόφοι γιατί και εκεί έχουμε μεγάλο πρόβλημα με το ζωικό κεφάλαιο. Και, να με, το την πω έτσι. Ευκαιρία, και με την ευκαιρία που μου δίνετε το βήμα μέσα του σταθμού σας, να καλέσω τους αγρότες, τους κτηνοτρόφους, οι οποίοι βρίσκονται σε μια αδράνεια, να το πω έτσι αυτή τη στιγμή, να ενισχύσουν τα μπλόκα του αγώνα των αγροτών. Γιατί ο αγώνας είναι κοινός για τους αγρότες και για τους κτηνοτρόφους, όπως να επισημάνω ότι ο αγώνας των αγροτών και των κτηνοτρόφων θα πρέπει και γίνεται αυτό, εκδηλώθηκε αν θέλετε και στην περιοχή μας επάνω, στον μπλόκο της Νίκαιας, με τη συμπαράσταση φορέων, εργατικών σωματείων, εργατικού κέντρου, αυτοαπασχολούμενων και βεβαίως άλλων διαφόρων φορέων εργατικών και επιστημονικών φορέων. Άρα φαίνεται γιατί ο αγώνας των αγροτών και τα αιτήματά τους αφορούν όλο το λαό. Ασφαλώς. Είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας μας. Η Ελλάδα είναι μια μικρή χώρα, στηρίζεται στην αγροτιά, στηρίζεται στον τουρισμό. Αυτές είναι οι βαριές βιομηχανίες μας. Έτσι. Δεν έχουμε άλλου είδους βιομηχανία. Η χώρα μας έχει πολλές δυνατότητες. Βεβαίως και η αγροτική οικονομία και ο τουρισμός, αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Είναι πάρα πολλά άλλα. Ασφαλώς. Το ανέφερα ενδεικτικά τώρα ότι και η αγροτική οικονομία. Ναι, το ποιοι κλάδοι και ποιοι τομείς θα αναπτυχθούν, αυτό εξαρτάται από τις πολιτικές που δρομολογούνται και υλοποιούνται. Με την ευκαιρία της συζήτησής μας, κύριε Λαμπρούλη, θα δούμε βέβαια το επόμενο διάστημα πώς θα εξελιχθούν οι αγροτικές κινητοποιήσεις. Φαίνεται ότι θα πάμε σε κλιμάκωση ούτως ή άλλως από το Σάββατο, ειδικά αν κλείσουν και τα Τέμπη, και θα δούμε και την αντίδραση της κυβέρνησης. Όμως και με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου της Βουλής, ποια είναι η εικόνα, γιατί έχουμε φτάσει σε τέτοια παραγμιακή εικόνα και από σύνθεση του Κοινοβουλίου? Ποτέ δεν υπήρχε μια τέτοια εικόνα. Κοιτάξτε, δεν προξενεί εντύπωση. Βεβαίως όλα αυτά τα ζητήματα που προέκυψαν το τελευταίο διάστημα με τις μετακινήσεις, συγκούλησης κοινοβουλευτικών ομάδων που πομπές μεταγραφές και πάει λέγοντας. Δεν είναι κάτι το νέο. Βεβαίως εντάξει. Νομίζω πρέπει να πάμε πολύ πίσω για να τα δούμε αυτά τα φαινόμενα. Επιβεβαιώνουν ότι τα κόμματα ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ αλλά και τα άλλα αστικά κόμματα μοιάζουν σε όλα. Και αποδεικνύεται το κοινό έδαφος πάνω στο οποίο γίνονται όλες αυτές οι μετακινήσεις, οι βουλήσεις κτλ. Είναι η σύγκληση όλων αυτών των αστικών πολιτικών δυνάμεων σε κοινές στρατηγικές επιλογές που συμφωνούν όλες. Ναι. Όλα αυτά τα κόμματα. Το φαινόμενο. Οι στρατηγικές του κεφαλαίου και βεβαίως με τη βαθύτερη εμπλοκή της χώρας κτλ. Σε σχεδιασμούς, ανταγωνισμούς, συμπεριεστικούς σχεδιασμούς και ανταγωνισμούς. Και αυτά ακριβώς τα φαινόμενα αναδεικνύουν μια μπόχα, αν θέλετε, τη σαπίλα του αστικού πολιτικού συστήματος. Και βεβαίως ακριβώς αυτή η σαπίλα είναι ο καθρέφτης αυτής της αντιλαϊκής πολιτικής και της σημερινής κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ ΝΕΛ μέχρι πρώτη, ΣΥΡΙΖΑ τώρα, αλλά και όλων των άλλων αστικών κομμάτων που ανταγωνίζονται μεταξύ τους γιατί για τα μάτια του κεφαλαίου, για το ποιος δηλαδή θα μπορέσει καλύτερα να αναλάβει την αποστολή ενδεχομένως από τις επόμενες εκλογές και μετά για να κλιμακωθεί η επίθεση απέναντι στο λαό. Ναι. Να λοιπόν γιατί λέμε ότι πέρα στα πλαίσια αυτών των φαινομένων, αυτών των ζητημάτων που έχουν ανακύψει το τελευταίο διάστημα, βεβαίως βρίσκεται και το ζήτημα των διεργασιών αναμόρφωσης του αστικού πολιτικού συστήματος και των θεσμών του, αλλά κυρίως, κύριε Καραμπάση, το ζήτημα του αποπροσανατολισμού του λαού από το κυρίαρχο κατά τη γνώμη μας, να το συνδυάσω με το πρώτο που ξεκίνησα το ερώτημά σας, ότι τα ζητήματα, ότι το πρόβλημα, αν θέλετε, είναι βαθύτερα πολιτικό. Δηλαδή το τι, ποια πολιτική ασκείται. Ποια κόμματα είναι με τα συμφέροντα της εργατικής τάξης και του λαού και ποια κόμματα είναι με τα συμφέροντα του κεφαλαίου και επιμεμάτων του κεφαλαίου, αλλά και με τα
ευρύτερα συμφέροντα των εμπεριαλιστικών και... δυνάμεων. Ναι. Και μία τελευταία ερώτηση. Αυτό κρύβεται πίσω από όλα αυτά και σε αυτή την κατεύθυνση δημιουργούνται όλα αυτά τα φαινόμενα που ζήσαμε και ενδεχομένως να ζήσουμε και στο Βέβαια, για να κλείσουμε λίγο αυτό το κεφάλαιο, αυτή την ερώτηση, ήταν ότι εγώ δεν θυμάμαι τουλάχιστον βουλευτές να εκχωρούν με επιστολή τους από... πώς ήταν το δικαίωμα να ψηφίζουν κατά συνείδηση. Δηλαδή είπαν αυτοί οι έξι βουλευτές ότι ό,τι φέρει ο ΣΥΡΙΖΑ η κυβέρνηση από πριν το ψηφίζουν. Προσμετράται η ψήφος. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Σε επίπεδο βουλευτή, έτσι. Ναι, δεν έχει ξαναγίνει. Όπως μπορεί για παράδειγμα, κοιτάξτε, αυτά είναι ζητήματα να επιτρέψτε μου πρακτικά. Ναι. Η ουσία δεν είναι αυτή. Είναι όσα υπόθηκαν προηγουμένως να μην τα επαναλάβω. Όχι, να μην τα επαναλάβω, αλλά είναι και η ουσία για το πώς νιώθουν πλέον ορισμένοι οι βουλευτές τον εαυτό τους μέσα σε αυτό το σύστημα. Ναι, δείτε ότι αυτό, η επιστολή αυτή των έξι βουλευτών, συνδέεται και με τα ζητήματα των αποχωρήσεων, έτσι, των μετακινήσεων κτλ. Πως αυτό το θέμα, εμείς είμαστε ξεκάθαροι. Λέμε ότι όποιος βουλευτής διαφωνεί, έχει εκλεγμένος, έχει... Διαφωνεί με το κόμμα, με την κοινοβουλευτική εβδομάδα, με το κόμμα με το οποίο εκλέγεται, θα πρέπει να παραιτείται. Γιατί δεν το κάνουμε αυτό. Ναι. Θα να παραιτείται και βεβαίως στην επόμενη εκλογική αναμέτρηση. Μπορεί να πάει να με όποιο κόμμα θέλει. Να πάει σε οποιοδήποτε άλλο κόμμα. Να παραδίνει λοιπόν την έδρα του από το κόμμα το οποίο φεύγει. Και όχι να παρατηρούν όλα αυτά τα φαινόμενα και στο παρελθόν τα είχαμε, ίσως πάλι με τόση ένταση, αλλά αυτή τη φορά ή αν θέλετε αυτή την περίοδο με περισσότερη ένταση. Είναι πολύ μεγάλη. Και βεβαίως εμείς λέμε ότι και οι κοινοβουλευτικές ομάδες θα πρέπει να εκπροσωπούνται. Είμαστε υπέρ βεβαίως της απλής αναλογικής, να εκπροσωπούνται οι κοινοβουλευτικές ομάδες με όποιο ποσοστό είναι και με όποιο ποσοστό λαμβάνουν στις εκλογές. Και ακόμα και 1% να πάρουν και βεβαίως είμαστε υπέρ της κατάργησης του 3%. Ναι. Για την είσοδο δηλαδή κομμάτων στη Βουλή. Ναι. Μία τελευταία ερώτηση, επειδή είχαμε χθες την επίσκεψη του, χθες και προχθές την επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην Τουρκία. Τι έτσι αίσθηση σας άφησε? Κοιτάξτε, τα όσα υπόθηκαν βεβαίως και κατά τη διάρκεια των κοινών δηλώσεων, όσα μπορούμε τουλάχιστον, είδαν το φως της δημοσιότητας και μπορούμε να κρίνουμε. Διότι γίνουν πολλά ερωτηματικά, γεννιούνται πολλά ερωτηματικά, αλλά και ανησυχίες για το τι συζητήθηκε πίσω της. Τις πόρτες. Την ουσία των συζητήσεων. Εμείς θεωρούμε ότι από έναν τέτοιο διάλογο και είναι οι δύο λαοί, αν θέλετε, γενικότερα οι λαοί, αλλά και οι δύο λαοί, ο ελληνικός και ο τουρκικός λαός, δεν έχουν να περιμένουν τίποτα καλό, τίποτα θετικό. Πολύ περισσότερο που τα ζητήματα αυτά που συζητήθηκαν ή όσα είδαν το φως της δημοσιότητας και όσα προφανώς συζητήθηκαν, οι προκλήσεις αντίστοιχα οδήγησαν σε αυτή την. Συζήτηση δρομολογούν και ένας διάλογος ο οποίος δρομολογήθηκε και θα επιταχυνθεί το επόμενο διάστημα, δεν αφορά τίποτα άλλο από τα μαχαίρια που έχουν βγει και ακονίζουν για τον έλεγχο του ενεργειακού πλούτου της περιοχής αλλά και των δρόμων μεταφοράς ενέργειας και εμπορευμάτων ανάμεσα στα διάφορα υπεραλληστικά κέντρα και βεβαίως τα σχέδια, τα επικίνδυνα σχέδια των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην περιοχή μας και στην ευρύτερη περιοχή, όχι μόνο στο Αιγαίο. Ναι. Παράλληλα, την προσπάθεια για μείωση της ρώσικης και κινέζικης επιρροής στα πλαίσια των ανταγωνισμών με Ρωσία και Κίνα. Και βέβαια σε όλο αυτό το κουβάρι των ανταγωνισμών μπλέκεται όλο και πιο πολύ και όλο και πιο γρήγορα και η χώρα μας και η Τουρκία βεβαίως μέσω των συμφερόντων που θέλουν να προωθήσουν οι αστικές τάξεις των δύο χωρών. Και η κάθε μία βεβαίως για το δικό της συμφέρον. Να γιατί λέμε εμείς ότι ο λαός αποχαίρει, αν θέλετε, ο διάλογος αυτός μεταξύ του Έλληνα Πρωθυπουργού και του Πρόεδρου της Τουρκίας είναι αποχαίρει εχθρικός και επικίνδυνος για το λαό μας αλλά και για τους λαούς της περιοχής. Μες. Άρα να κρατάμε μικρό καλάθι για τα αποτελέσματα αυτού του διάλογου. Δείτε, από όλα αυτά τουλάχιστον που είδαν το φως της δημοσιότητας η τουρκική πλευρά, ενώ βεβαίως όπως σας είπα όλη αυτή η συζήτηση, η συνάντηση, οι κουβέντες που θα γίνουν και στο μέλλον είναι ενταγμένοι στα πλαίσια αυτών των γενικότερων σχεδιασμών, υπεραλληστικών σχεδιασμών και ανταγωνισμών στην περιοχή, την ίδια ώρα οξύνεται και η τουρκική προκλητικότητα και στο Αιγαίο και στην Κύπρο. Έγινε προσπάθεια από την τουρκική πλευρά να ανοίξουν ζητήματα όπως αυτό των νησιών της δίθεν τουρκικής μειονότητας στη Θράκη. Η καταπολέμηση της τρομοκρατίας που εδώ ανοίγω μια παρένθεση, εδώ γεννιούνται ερωτηματικά τι θα αφορά για παράδειγμα αυτή η συνεργασία των δύο χωρών.
Να γιατί λέμε, όπως και επίσης η τήρηση της Αντιδραστικής Συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας για το προσφυγικό μεταναστευτικό. Που έχει βεβαίως οδηγίες στον εγκλωβισμό μεταναστών προσφύγων κτλ. Ναι, είναι πολύ μεγάλα και πολλά τα θέματα που έχουμε με την Τουρκία. Με την τραγική κατάσταση που βιώνουν οι άνθρωποι αυτοί. Έτσι. Άρα λοιπόν, να γιατί λέμε εμείς ότι από αυτούς τους διαλόγους, ενταγμένοι σε ακριβώς αυτούς τους σχεδιασμούς, οι λαοί, και ο τουρκικός λαός και ο ελληνικός λαός, δεν έχει να περιμένει τίποτα θετικό. Μες. Κύριε Λαβρούλη, ευχαριστώ πολύ για τη συνομιλία μας. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία, κύριε. Να είστε καλά.